Επειδή το θέμα αυτό έγινε μόνο για ένα μικρό χρονικό διάστημα, δηλαδή εμβολιασμοί κατευθείαν, πρέπει ο κόσμος γνωρίζει και όλοι γνωρίζουμε πολύ καλά ότι ο εμβολιασμός είναι ιατρική πράξη, ιατρική απόφαση, ιατρική ευθύνη. Δηλαδή, δεν μπορεί ο καθένας να πηγαίνει και να λέει εγώ σήμερα εμβολιάζομαι. Γιατί ο καθένας μπορεί να έχει ένα ιστορικό επιβεβαρημένο, ειδικά για τις μεγάλες ηλικίες όπως αναφέρθηκε, οι οποίοι πρέπει να έχουν μια συνεννόηση με τον προσωπικό τους γιατρό, με τον οικογενειακό τους γιατρό ή με το κέντρο υγείας ή με το νοσοκομείο, ούτως ώστε να ξέρουν πότε θα εμβολιαστούν και γιατί πρέπει να εμβολιαστούν. Τους γιατρούς όλοι δεν μπορούμε να τους κάνουμε. Μακάρι να μπορούσαμε όλοι να κάνουμε το γιατρό. Μέχρι πέρσι ο κόσμος δεν είχε την ευχέρεια, όπως ξέρετε, με τα 2,5 χρόνια της πανδημίας. Ναι. Αυτό είχε γίνει για ένα διάστημα που ο κόσμος δεν έβγαινε έξω, δεν πήγαινε τόσο συχνά στα νοσοκομεία γιατί ήταν πολύ υψηλό το υλικό φορτίο, υπήρχε μεγάλη φόρτιση με τον κορονοϊό. Όλα αυτά γίνανε για αυτό το διάστημα. Πριν τον κορονοϊό ήθελες για το αντικριστικό. Φυσικά έπρεπε να πας και να συνεργαστείς με τον γιατρό. Να σας πω το εξής, κύριε Χασαπόπουλε. Δεν σημαίνει ότι σήμερα εγώ ξεκινάω να πάω να κάνω, αποφασίζω να πάω να κάνω το εμβόλιο. Δεν αποφασίζω εγώ. Αποφασίζει ο γιατρός, γιατί εγώ μπορεί σήμερα να έχω κάποια πολύ ελαφρά συμπτώματα που δεν έχω δώσει σημασία και να πάω να κάνω το εμβόλιο που δεν πρέπει να το κάνω. Το COVID πώς το κάναμε όλοι? Γι' αυτό λοιπόν είναι ιατρική. Ωραία, και εγώ ρωτάω, το COVID που υπάρχει και μια απόφαση, το εμβόλιο COVID. Πώς το κάναμε όλοι και είπατε ότι όσοι έχουν υποκείμενα νοσήματα πρέπει να πάνε στο γιατρό τους, οι γυναίκες ενδιαφέρουσες πρέπει να πάνε στο γιατρό τους. Βουλγαρή, άλλο το ένα εμβόλιο. Δεν είναι όλα τα εμβόλια τα ίδια. Δεν έχετε καταλάβει. Γιατί δεν έχω καταλάβει? Για το θέμα του COVID είχαν δοθεί σαφείς οδηγίες ποιοι θα το κάνουν, πότε θα το κάνουν και όλοι αυτοί οι άνθρωποι είχαν συνεννόηση πάντα με τον γιατρό. Εγώ πάντα σας θυμάμαι όμως και πέρσι και πρόπερσι που λέγατε όσοι είστε πάνω από 60-70 ετών πάτε στα φαρμακεία και κάνετε το εμβόλιο. Δηλαδή δεν έμπαινε θέμα να εξετάζετε. Είχαμε πει, όχι ακριβώς έτσι. Πολλοί λένε μήπως οι γιατροί, ρε παιδί μου, πια έβγαινε στη συντεχνία. Είχαμε πει ότι η πρώτη ομάδα που θα το κάνει είναι οι άνω των 60 με υποκείμενα νοσήματα μετά από συνεννόηση με τον γιατρό του. Δεν το θυμόσαστε το τελευταίο που είχαμε πει. Αυτό είχαμε πει και εδώ. Βάλτε τα βίντεο να τα δείτε. Δεν είναι τα πράγματα τόσο απλά. Ο καθένας δεν αποφασίζει να πάει να κάνει κάτι έτσι από μόνος του. Η ιατρική δεν είναι ότι εγώ πάω να πάρω μία βιταμίνη και τελειώσαμε. Ένα λεπτό. Χρειάζονται μερικά πράγματα και ειδικά για τους μεγάλους ηλικία ανθρώπους, οι οποίοι, το ξανατονίζω, μπορεί, εσείς πιστεύετε ότι υπάρχει κανένα όφελος το να έχουμε εμείς περισσότερο κόσμο να έρθει να συνταγογραφούμε στα νοσοκομεία, στα κέντρα υγείας, ο προσωπικός γιατρός, ο οικογενειακός? Όμως μπορεί να πιέζουν. Δεν νομίζω ότι πιέσανε ποτέ οι ιδιώτες. Εμείς είχαμε πει σαν σύνολο, σαν Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος και σαν Ιατρική Σύλλογη και σαν ΕΙΝΑΠ και σαν ΟΕΓ, είχαμε πει ότι αυτές είναι ιατρικές πράξεις. Στις ιατρικές πράξεις δεν μπορούμε να τις κάνουμε όλοι. Τι να κάνουμε τώρα? Δεν μπορούμε. Κύριε Στρατογιαννάκου,